Νομίζω ότι είναι από τις λίγες φορές που οι χαιρετισμοί δώσανε περιεχόμενο αρκετό, το οποίο νομίζω θα το αξιοποιήσουμε στην πορεία. Λοιπόν, ένα από τα ερωτήματα γενικώς που τίθενται, και έχει μια ενδιαφέρον λίγο να το βάλουμε λίγο κάτω, είναι το πώς επηρεάζουν οι ελλείψεις δεξιοτήτων την ανάπτυξη των ελληνικών επιχειρήσεων. Το ακούμε αυτό, έχει ένα ενδιαφέρον λίγο να το δούμε, οπότε αυτό είναι και το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε στο πρώτο πάνελ, στο οποίο θα συμμετέχουν η κυρία Αλεξάνδρα Νάσου, επικεφαλής της Υπηρεσίας Εφοδιαστικής Αλυσίδας στο Υπουργείο Ανάπτυξης, ελπίζω να πω σωστά τον τίτλο, η κυρία Βάσο Γάλλου, Διευθύντρια Νομικών Υποθέσεων και Συμμόρφωσης στον Όμιλο Sunlight. Επίσης ελπίζω να πω σωστά τον τίτλο. Ναι, σωστά. Είμαι καλός σε αυτό. Και η κυρία Σοφία Δερβίση, η οποία είναι Διευθύντρια Ανθρώπινου Δυναμικού στην OB Stream. Να ξεκινήσω εδώ από την κυρία Νάσου. Νομίζω ότι είναι σαφές ότι υπάρχει ζήτημα με την έλλειψη ανθρώπινου δυναμικού. Οπότε αυτό που θα ήθελα να μας πείτε εσείς από τη δική σας οπτική είναι πόσο είναι σημαντικό το χάσμα μεταξύ προσφοράς και ζήτησης εργατικού δυναμικού στην Ελλάδα και ποιους κλάδους βλέπετε ήδη να λειτουργεί ως φέρνουν για επενδύσεις. Αυτό που ανέφερε δηλαδή ο κύριος Γιαννόπουλος στο τέλος, δηλαδή το πριν. Αλλά θέλω λίγο το overview να δούμε λίγο. Να ξεκινήσουμε από εκεί. Μικρόφωνο εδώ. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σας, Αλεξάνδρα Νάσου από Υπουργείο Ανάπτυξης. Πριν να ξεκινήσουμε να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και από την πλευρά μου για την πρόσκληση στην διοργανώτρια της σημερινής εκδήλωσης και προσωπικά στην Ράνια της Αργιανίδου, με την οποία γνωριστήκαμε και είμαι σήμερα εδώ πέρα. Και όλους εσάς που παρά τις καιρικές συνθήκες και το φόβο και όλο τον τρόμο που μας προξένησαν, βρεθήκαμε τελικά όλοι εδώ πέρα. Κύριε Μαλά, το χάσμα προσφοράς και ζήτησης στην Ελλάδα που θίξατε, πράγματι έχει γίνει ένας από τους πιο σοβαρούς περιορισμούς στην ανάπτυξη. Παρότι η απασχόληση έχει βελτιωθεί στη χώρα μας μετά από την δεκαετή κρίση, όπως είπαμε, η χώρα εξακολουθεί να έχει το χαμηλότερο ποσοστό απασχόλησης από τον ευρωπαϊκό μέσον όρο. Ειδικά στους νέους. Το ποσοστό απασχόλησης των νέων μας είναι γύρω στο 18% περίπου, είναι χαμηλότερο από τον ευρωπαϊκό μέσον όρο. Αυτό σημαίνει ότι η διάθεση του ελληνικού εργατικού δυναμικού είναι πολύ περιορισμένη. Οι ελλείψεις, το ακούσαμε, το ξέρουμε, υπάρχουν στον τουρισμό, στον αγροτικό τομέα, στον κατασκευαστικό τομέα και στο εμπόριο. Σε όλες τις βαριές βιομηχανίες εντός ευρωπαϊκών της χώρας ήταν ουσιαστικά. Σωστά. Όπως υπόθηκε, βλέπουμε επιχειρήσεις που θέλουν να επεκταθούν και δεν τα καταφέρνουν, δεν βρίσκουν το απαραίτητο προσωπικό, δεν υπάρχουν άνθρωποι να τις υποστηρίξουν, επομένως εκεί εντοπίζεται το πρόβλημα. Και επίσης αυτό που θέλω να πω είναι ότι μεγάλο πρόβλημα υπάρχει με τους νέους. Τους νέους που πολλοί είτε δεν μπαίνουν στην αγορά εργασίας καν, είτε δεν μένουν για πολύ. Έχω κι εγώ μεγάλα παιδιά. Ο μεγάλος μου ήδη έχει αρχίσει και μεταπηδάει από θέση σε θέση, οπότε τα ξέρω πολύ καλά. Είναι μάλλον συγκεκριμένοι οι λόγοι για τους νέους, δεν τους κρίνω, απλώς τους αναφέρω. Το ΣΕΠ πιθανώς να διαβάζετε και κάποιες εκθέσεις, κάνει λόγο για υπέρβαση του νόμιμου ωραρίου από πολλές εταιρείες, μιλάει για τους νέους οι οποίοι αντιδρούν σε αυτό, οι νέοι που έχουν πρόσβαση στα social media το κοινοποιούν. Είναι και σε μια ευεπηρέαστη ηλικία πιθανώς, οπότε το διαδίδουν ως ένα από τα τεράστια προβλήματα που έχουν. Οπότε αποτελεί μια τροχοπέδη για αυτούς που μπαίνουν στην αγορά εργασίας. Το επόμενο είναι η αναντιστοιχία των δεξιοτήτων. Ξέρουμε πολύ καλά, επίσης το ΕΛΙΑΜΕΠ μας ενημερώνει ότι υπάρχει πρόβλημα με το εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας ή τουλάχιστον οι νέοι το θεωρούν ως πρόβλημα με το εκπαιδευτικό σύστημα της χώρας, δεν τους εκπαιδεύει αρκετά, έτσι λένε, ή αρκούντος τέλος πάντων. Εγώ στέκομαι από την πλευρά της πολιτείας σήμερα εδώ όμως. Υπάρχουν κάποια βήματα που έχουν γίνει, υπάρχει μια ενίσχυση της επαγγελματικής εκπαίδευσης με την ΔΥΠΑ, υπάρχουν δράσεις από το Ταμείο Ανάκαμψης ως μια βοήθεια, υπάρχει αναβάθμιση των δεξιοτήτων στις σχολές και στα πανεπιστήμια, καλύτερη αναγνώριση προσόντων, προσπάθειες για αύξηση συμμετοχής των γυναικών και των νέων, γίνονται κάποιες προσπάθειες. Βέβαια, το πρόβλημα στην κλίμακά του δείχνει ότι χρειάζονται ακόμα μεγαλύτερες προσπάθειες, μεγαλύτερη συνέπεια και στην εργασία. Με τον ιδιωτικό τομέα μπορούμε να αναζητήσουμε λύσεις ως πολιτεία για να
εντοπίσουμε και να επεξεργαστούμε λύσεις να συμβάλλουμε στη μείωση αυτή της ψαλίδας μεταξύ προσφοράς και ζήτησης. Το κρατάω αυτό, θα επανέλθουμε λίγο σε αυτό. Απλώς θέλω να βάλω λίγο και τον ιδιωτικό τομέα στη συζήτηση και λίγο να μας δώσουν εδώ η κυρία Γάλλου και η κυρία Δερβίση λίγο εσείς στο δικό σας οργανισμό ή στον κλάδο πού εντοπίζετε το μεγαλύτερο θέμα, χάσμα όσον αφορά τις δεξιότητες που ανέφερε και η κυρία Νάσου και νομίζω όλοι αυτό το γνωρίζουμε. Το είναι θέμα έλλειψη δεξιοτήτων νομίζω παράτησα. Και αν μπορείτε να μας δώσετε τη αίσθηση αν όντως υπάρχουν έργα που έχουν καθυστερήσει ή καθυστερούν ή ευκαιρίες που έχουν χαθεί λόγω έλλειψης προσωπικού. Κυρία Γάλλου, να ξεκινήσω από εσάς. Καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Να ευχαριστώ και εγώ από καρδιάς για την πρόσκληση. Την ακούτε πίσω, την κυρία Γάλλου. Εντάξει, οκ. Να ευχαριστήσω τον αξιότιμο κύριο Πρέσβη και την δικαιωτική εταιρεία Μαχάς και συνεργάτες. Η αλήθεια είναι ότι πίστευα όλα αυτά τα χρόνια που είμαι στον τομέα της ενέργειας ότι είναι δικό μας μόνο πρόβλημα τα όσα άκουσα σήμερα. Και η αλήθεια... Εσείς είστε και καλύτερα μάλλον. Μάλλον, και η αλήθεια είναι ότι άλλα ήρθα να πω, αλλά ακούγοντας τις ομιλίες όσων άνοιξαν αυτή τη συζήτηση, μπορώ να πω ότι κατάλαβα ότι το πρόβλημα είναι ευρύτερο και ίσως κάποιες προσπάθειες που εγώ ως δικηγόρος στην εταιρεία που είμαι, που συνέδραμα νομίζω όσο μπορούσα την ομάδα του ανθρώπινου δυναμικού και τον οργανισμό συνολικά για να μπορέσουμε να καλύψουμε το πρόβλημα και μπορώ να πω περισσότερα πράγματα για τις Έχετε πρόβλημα, δηλαδή πώς υπάρχουν δυσκολίες, έχετε χάσει έργα ενδεχομένως από αυτό. Υπήρξαν περιπτώσεις που είπατε δεν μπορούμε να το τρέξουμε αυτό το έργο, δεν βγαίνει, δεν έχουμε κόσμο. Δεν μπορούμε να βάλουμε μια επιπλέον βάρδια στο εργοστάσιο πάνω στην Κομοτηνή, ξέρω, στην Ξάνθη. Υπήρξαν πολύ μεγάλες καθυστερήσεις στην ολοκλήρωση έργων και ίσως και κάποια έργα θα μπορώ να ομολογήσω ότι απέτυχαν, διότι η Sunlet, επειδή δραστηριοποιείται σε έναν τομέα που απαιτεί μηχανικούς πολύ εξειδικευμένους, άρα στο κομμάτι της έρευνας και του σχεδιασμού μπαταριών λιθίου, που ήταν ένα κομμάτι το οποίο ήθελε να αναπτύξει από το 2021 και μετά, δεδομένου ότι όπως όλοι γνωρίζουμε, σε αυτό πρωτοπορεί η Κίνα και το know-how σε σχέση με το λίθιο είναι στην Κίνα και πολύ λιγότερο Κορέα, Ιαπωνία και σε κάποιες άλλες περιοχές στην κεντρική και βόρεια Ευρώπη, αλλά κυρίως όμως Κίνα, δεν είχαμε μηχανικούς που να εξειδικεύονται σε κομμάτια όπως ο σχεδιασμός μιας μπαταρίας, ο σχεδιασμός ενός στοιχείου ιόντων λιθίου. Ούτε είχατε και μετά εξειδικευμένους εργάτες, φαντάζομαι, για να τρέξουν το εργοστάσιο. Αυτό είναι το επόμενο στάδιο, στο να πας στο κομμάτι της κατασκευής πλέον, όπου θέλεις τους λεγόμενους blue collars, τους εργοτεχνίτες, για να μπορέσουν να κατασκευάσουν. Εμείς είμαστε ακόμα ένα στάδιο πίσω, που θέλεις εξειδικευμένο προσωπικό για να μπορέσεις να αποκτήσεις το know-how εντός Ελλάδος και να αυτονομηθείς από προμηθευτές εκτός Ευρώπης, ιδίως Κίνα, και να μπορέσει να ολοκληρώσει το προϊόν, που είναι η μπαταρία λιθίου στο τέλος της ημέρας, σε όλη την αλυσίδα, έχοντας αυτονομηθεί από προμηθευτές που είναι πολύ μακριά από τη χώρα σου, που δημιουργούν πάρα πολλές καθυστερήσεις και δυσκολίες. Άρα, η δική μας προσπάθεια και η προσπάθεια του Τμήματος Ανθρώπινου Δυναμικού ήταν ότι έπρεπε να προσεγγίσει, να βρει αυτά τα στελέχη, δύσκολο, γιατί είναι λίγα και απλωμένα κυρίως εκτός Ευρώπης, να τα προσελκύσει, να τα πείσει να έρθουν και για να τα πείσει να έρθουν πρέπει να δώσει και πάρα πολλά καλούδια, αν μπορώ να το πω, παραπάνω από αυτά που θα έδινε σε ένα εγχώριο know-how, αν υπήρχε, και μετά να ακολουθεί τη διαδικασία που την περιέγραψε πάρα πολύ καλά ο κύριος Κόσλα. Ακριβώς, η οποία διαδικασία είναι χρονοβόρα. Εμάς η εμπειρία μας είναι και 8 μήνες να φέρουμε προσωπικό από το εξωτερικό. Και σε αυτό το διάστημα των 8 μηνών πρέπει να περάσει όλα αυτά τα εμπόδια με επιτυχία και να κρατάς και ζεστό τον υποψήφιο που έχει κάνει accept ένα offer, ο οποίος περίμενε να κρατήσει πολύ λιγότερο και έχοντας ενδεχομένως νόση νότης στον εργοδότη στον οποίο δουλεύει και ενδεχομένως να αλλάξει και γνώμη. Ναι, θα επανέλθουμε σε αυτό μετά για να δούμε λίγο τις λύσεις. Απλώς θέλω να δούμε το πρόβλημα επί του πρακτέου. Αυτό που αναφέρατε ήταν πολύ σημαντικό. Κυρία Δερβίση, η ίδια ερώτηση. Εσείς το έχετε δει, το skill gap. Αν μας δώσει κάποιο παράδειγμα, νομίζω ότι αυτό είναι ότι το λέμε, αλλά μερικές φορές χρειάζεται ένα παράδειγμα έτσι, για να πει κάποιος. Το μικρόφωνο, ανάψτε μόνο. Είναι αυτή, τα παλιά αυτά. Έχω βαριά φωνή. Ωραία φωνή. Δεν χρειάζομαι μικρόφωνο. Ρωτάω αν ακούνε πίσω, άμα προσέξετε δεν το ακούω. Ναι. Ακούγομαι. Εδώ ακούγεται. Πίσω το θέμα.
Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι το δεύτερο πάνελ που συμμετέχω σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα που αφορά τη μετάκληση. Αν πρέπει να επικεντρωθούμε στον κλάδο της εφοδιαστικής αλυσίδας και των logistics, το κενό δεν εντοπίζεται τόσο σε senior στελέχη, αλλά περισσότερο στο επιχειρησιακό εργατικό δυναμικό, ρόλους όπως οδηγούς, χειριστές, εργαζόμενους αποθηκών. Οπότε και αυτό είναι κρίσιμο. Να χάνετε κάποιο έργο από αυτό, δηλαδή κάποιο project να μην προχώρησε τελικά γιατί δεν είχατε κόσμο. Ναι. Έχει συμβεί. Όχι να χάνονται έργα. Όχι να χάνονται. Έχω δει και μέσα από την εταιρεία που εργάζομαι, επειδή γενικά ο χώρος των logistics λειτουργεί και σε ψυχόμενο, λειτουργεί και σε ξηρό. Για παράδειγμα, τώρα αυτή η περίοδος που διανύουμε είναι το ψυχόμενο. Το ψυχόμενο είναι... Varun, you are looking at me, το ψυχόμενο... This is a business opportunity, perhaps, that's why. I'm already working with it. Okay. Yes. Λοιπόν. Το ψυχόμενο, λοιπόν, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Χρειάζεται πάρα πολύ εξειδικευμένα skills στο εργατικό δυναμικό, σε εργαζόμενους δηλαδή, στους speakers, όπως τους ακούμε στην αγορά, και τους χειριστές. Και η αλήθεια είναι, πέρυσι αντιμετωπίσαμε την πρώτη κρίση, γιατί λίγο να χαθεί στην οργάνωση, ανοίγοντας μία καινούργια αποθήκη. Δυστυχώς αυτό έφερε μία καθυστέρηση στην παράδοση των έργων, έφερε αυξημένο όγκο εργασίας σε υφιστάμενο προσωπικό στις ομάδες και γενικά υπήρξε μία αναστάτωση. Άρα, ορμόμενοι από την περσινή εμπειρία, αυτή που περάσαμε... Φέτος πήγατε να το προλάβετε. Φέτος το προλάβαμε, χάρη στη συνεργασία μας με τον Βαρούν και τους συνεργάτες του. Οπότε, ναι, καθυστερούν έργα. Δεν είναι απαραίτητο να χάνονται νέες ευκαιρίες. Απλά γίνεται πιο δύσκολη η διαχείριση, η καθημερινή. Είναι πιο δύσκολη. Νομίζω ότι και αυτό είναι κάτι που πρέπει λίγο, ότι επειδή ακριβώς, αν καταλαβαίνω αυτό που λέτε, και νομίζω ότι είναι και η ίδια εμπειρία, επειδή ακριβώς πέφτει περισσότερος όγκος δουλειάς στους υφιστάμενους εργαζομένους, αυτό δημιουργεί και άλλα ζητήματα και φαντάζομαι και ως στο ανθρώπινο δυναμικό έχετε άλλα ζητήματα μετά, ότι μπορεί να φεύγει κόσμος γιατί δεν αντέχει ή πρέπει να υπάρχουν και τέτοια ζητήματα. Φαντάζομαι τώρα, εσείς ξέρετε καλύτερα. Ισχύει. Γενικά στο κομμάτι των blue collars, όπως προανέφερε και η Βάσο, υπάρχει αρκετά μεγάλη κινητικότητα και είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει από τις εταιρείες και τους εργοδότες σωστός σχεδιασμός, να υπάρχει σωστό workforce planning που λέμε, ταχύτητα και θα πω και κάτι εδώ. Ακούμε πολύ εύκολα να φέρω εργαζόμενους από το εξωτερικό να λύσω το πρόβλημά μου. Το πρόβλημα δεν λύνεται μόνο φέρνοντας ανθρώπους από το εξωτερικό. Το βασικό ερώτημα για τις επιχειρήσεις και μια μεγάλη πρόκληση είναι να δημιουργήσει το σωστό πλαίσιο για να εντάξει αυτούς τους ανθρώπους μέσα στον οργανισμό. Να τους κάνεις να αισθανθούν άνετα ότι είναι μέρος του οργανισμού, ότι θα αναπτυχθούν εισάξια όπως αναπτύσσονται οι υπόλοιποι και αυτό προφανώς θα φέρει ένα σωστό πλαίσιο, θα φέρει και βιωσιμότητα όχι μόνο για την ίδια την επιχείρηση, αλλά και για τους ανθρώπους. Οκ. Ωραία. Θα επιστρέψω σε κάτι που είπε πριν η κυρία Νάσου και θα επανέλθουμε πάλι σε αυτό. Απλώς προσπαθώ και εγώ να τα βάλω σε μια σειρά. Και εντοπίσαμε το πρόβλημα.
είναι ένα παροδικό ή είναι ένα δομικό ζήτημα αυτό, πώς το βλέπετε εσείς? Και βλέπετε να αλλάζει κάτι όσον αφορά το θέμα? Και αναφέρατε πριν κάποιες δράσεις που γίνονται, αλλά πώς μπορούμε αυτό να το πάμε παρά? Δηλαδή, μήπως τελικά πρέπει να βρούμε κάτι πιο μόνιμο, δεν ξέρω. Παροδικό δεν μπορούμε πια να το χαρακτηρίσουμε. Αρχίσαμε νομίζοντας ότι είναι παροδικό, καταλήξαμε ότι δεν είναι και δεν είναι και ελληνικό φαινόμενο, είναι πανευρωπαϊκό για να μην πω και παγκόσμιο. Για τη χώρα μας λοιπόν καταλήξαμε ότι είναι δομικό, βαθιά δομικό το πρόβλημα. Η Ελλάδα έχει μεγάλο πρόβλημα συμμετοχής στην αγορά εργασίας και για τους εγχώριους και στις ηλικίες τις νέες και στις γυναίκες που εμείς εκπροσωπούμε εδώ πέρα το φύλο, το γυναικείο. Υπάρχουν ομάδες λοιπόν που θα μπορούσαν να εμπλακούν πιο ενεργά στην αγορά εργασίας, αλλά προφανώς πρέπει να έχουμε λίγο πιο στοχευμένες πολιτικές για τις ομάδες αυτές. Όπως προανέφερα για τους νέους, επειδή σήμερα δεν μας άνε τα λόγια τους με τα social media, πολλοί είναι αυτοί που ομολογούν ότι δεν μπαίνουν στην αγορά εργασίας διότι υπάρχουν χαμηλές αμοιβές, υπάρχει αστάθεια στο ωράριο, όπως είπα, υπάρχουν κακές συνθήκες εργασίας. Άλλοι το τολμούν, άλλοι δεν το τολμούν καν και κάνουν δουλειές του ποδαριού, να το πούμε έτσι. Δεν βλέπουν προοπτικές εξέλιξης, δεν έχουν ευκαιρίες μάθησης έτσι όπως τα έχουν στο μυαλό τους. Απογοητεύονται λόγω χαμηλών αμοιβών κλπ. Ως πολιτεία, η ελληνική πολιτεία έχει καταλάβει ότι κάτι πρέπει να κάνει με αυτά, με έναν λίγο πιο συστηματικό τρόπο. Χρειάζεται και άλλη επαγγελματική εκπαίδευση, χρειάζεται καλύτερη αναγνώριση των προσόντων, την ανάπτυξη των δομών φροντίδας για τους εργαζόμενους, για να μπορέσει να αυξηθεί η συμμετοχή. Επίσης, όπως ξέρετε πολύ καλά, έχουν ενταθεί οι έλεγχοι στην αγορά εργασίας από τα ελεγκτικά όργανα για να μπορούν να εντοπίσουν και να στυλιτεύσουν, να τιμωρήσουν, να το πούμε έτσι, αυτούς που παραβιάζουν την νομοθεσία. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι το πρόβλημα δεν είναι παροδικό. Απαιτείται μια στρατηγική μακροχρόνια και η πολιτεία πραγματικά πρέπει να συνδυάσει πολιτικές για να μπορέσουμε μαζί με τους ιδιώτες. Αυτό λοιπόν, άρα... Εντάξει, επειδή είναι ενδομικό το πρόβλημα προφανώς και έχει και θέμα και κοινωνικό, μήπως τελικά όμως και μία από τις λύσεις, αν μπορεί και ίσως μόνο να είναι αυτό με τη διεθνή στελέχωση, φέρνουμε κόσμο από το εξωτερικό, εξειδικευμένο, με σωστό. Σωστά, και αυτό είναι το επόμενο, αυτό που ήδη εφήγει, ότι δεν μπορούμε να λέμε πάμε στο εξωτερικό, φέρνουμε 10 ανθρώπους από εδώ, 10 ανθρώπους από εκεί πρέπει να το κάνουμε και οργανωμένα. κάνουμε τη δουλειά. Προφανώς είναι θέμα οργάνωσης, θέμα προγραμματισμού, θέμα συμπερίληψης, θέμα κουλτούρας, θέμα γλώσσας. Όλα αυτά, αν μπορέσουμε να τα κυκλώσουμε, αν μπορέσουμε να κάνουμε ένα πλαίσιο που έχει γίνει από το Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής ως προς τα βήματα, με εταιρείες οι οποίες έχουν σωστό προσανατολισμό και επαγγελματισμό, σίγουρα η αξιοκρατία και η αξιοπιστία μάλλον θα είναι το νούμερο ένα, το οποίο θα οδηγήσει την αγορά, την ιδιωτική αγορά μπροστά. Να ρωτήσω τις άλλες δύο κυρίες τότε, γιατί το ξεκίνησε η κυρία Δερβίση, ξεκινήσω από εκεί, ότι ουσιαστικά εσείς αυτή την περίοδο η μόνη σας λύση είναι η διεθνή στελέχωση. Δηλαδή, είναι και η διεθνή. Ανοίξτε το μικρόφωνο, αν και είπαμε ότι ακούγεστε. Είναι και η διεθνή στελέχωση, γιατί με αφορμή το παράδειγμα που ανέφερα πριν, ξεκινήσαμε η συζήτηση μάλλον για τη διεθνή στελέχωση, η μετάκληση που λέμε, πλέον έγινε ουσιαστική μέσα στον οργανισμό. Οπότε ναι, φέτος είναι η πρώτη φορά που φέραμε έτσι προσωπικό από την Ινδία συγκεκριμένα. Έχουν ενταχθεί ήδη, ένα μέρος αυτού έχει ενταχθεί μέσα στον οργανισμό και ναι, είναι πλέον στο πλαίσιο, το έχουμε δει στρατηγικά το θέμα, διότι ναι μεν προσπαθείς μέσα σε έναν οργανισμό, γιατί εμείς δουλεύουμε σε 3 επίπεδα, το έχουμε δει το θέμα. Το πρώτο προφανώς είναι να εξαντλήσουμε, έχοντας σχεδιάσει, έχοντας κάνει ένα σωστό σχεδιασμό, εξαντλούμε όλες τις πιθανότητες και τη στελέχωση από την τοπική αγορά. Γιατί είναι σημαντικό
να μην χάνονται ευκαιρίες και από την τοπική αγορά. Και εννοείται και από την τοπική κοινωνία, ενδεχομένως προφανώς, σε κάποιες περιοχές που έχετε Ακριβώς. τις αποθήκες, τις υποδομές σας. Ακριβώς. Οπότε αυτό είναι προτεραιότητα. Ενισχύουμε και το employer value proposition από την άποψη ότι είναι σημαντικό να διατηρήσεις και τα στελέχη, τους εργαζόμενους που έχεις ήδη μέσα στον οργανισμό. Το δεύτερο επίπεδο είναι να αναπτύσσουμε τα στελέχη και να τα εξελίσσουμε μέσα από το upskilling και το reskilling, έτσι ώστε όταν χρειαστεί να καλυφθούν κάποιες έκτακτες ανάγκες να μπορούν να καλυφθούν άμεσα τα κενά, γιατί όπως είπαμε και πριν, το να φέρεις άμεσα στελέχη από να φέρεις εργαζόμενους δεν είναι το δεν τους φέρνεις άμεσα, αλλά τους φέρνεις. Και το τρίτο που πλέον έχουμε εντάξει στη στρατηγική μας είναι εργαζόμενοι από το εξωτερικό. Από το οποίο το έχετε βάλει το έχουμε βάλει στη στρατηγική μας και το οργανώνετε μια λίγο. συνεργασία, το οργανώνουμε. Όπως είπα, το επιχειρήσαμε πρώτη φορά φέτος. Είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι, γιατί όντως έχει έρθει συγκεκριμένοι εργαζόμενοι, έρχονται, προανέφερε και ο Βαρούν στην παρουσίασή του, έρχονται εκπαιδευμένοι, μας έδωσε τη δυνατότητα να εκπαιδευτούν σε κάποιες ελληνικές λέξεις για να κάνει πιο εύκολη τη μετάβαση. Εσάς εννοούσε πριν. Ναι. Και εμένα. Okay. Και εμένα. Και το αναφέρω γιατί έχει γίνει πρόσφατα. Είναι μια λέξεις αργό, δηλαδή αργό της δουλειάς δικής σας. Της δουλειάς, ναι, γιατί είναι πολύ σημαντικό. Αν δεν μιλάνε αγγλικά, αν δεν μιλάνε... Αν δεν μπορούν να συνεννοηθούν με τους άλλους εργαζόμενους. Ναι, προφανώς αυτό θα φέρει πρόβλημα. Οπότε πήγε καλά. Πήγε καλά και πλέον έχει μπει στη στρατηγική. Και έχει μπει στη στρατηγική σας αυτό. Ωραία. Κυρία Γάλλου, εσείς πώς στη Sunlight, και είναι εκείνοι δηλαδή που κάνετε προκειμένου να αντιμετωπίσετε αυτό το ζήτημα που συζητάμε? Νομίζω και ελπίζω να μην έχω αντιληφθεί λάθος τις εμπειρίες εδώ των συναδέλφων. Η εμπειρία η δική μου στη Sunlight είναι λίγο διαφορετική, γιατί το προσωπικό το οποίο... Ένα από τα δύο. Το προσωπικό το οποίο καλούμαστε να προσελκύσουμε είναι εξειδικευμένο. Άρα σκέφτομαι φωναχτά να κάνεις train έναν επιστήμονα, να ξέρει να σχεδιάσει ένα στοιχείο λιθίου είναι αδύνατο να τον κάνεις train. Πρέπει να το ξέρει και να έχει εμπειρία. Άρα εμείς αυτομάτως πρέπει να πάμε να προσελκύσουμε τους υποψηφίους από κολοσσούς, μεγάλες εταιρείες, γιατί αυτό που κάνει η Sunlight στην Ελλάδα δεν το κάνει κάποιος άλλος. Ναι. Υπάρχουν εταιρείες στην Ευρώπη και εκτός Ευρώπης, που τα μεγέθη τους είναι τεράστια. Και άρα πρέπει να πας να προσεγγίσεις στοχευμένα μηχανικούς, έτοιμους, με εμπειρία δηλαδή και ακαδημαϊκή, αλλά να έχει δουλέψει και πάνω σε αυτό το αντικείμενο και να τους δελεάσεις να έρθουν στην Ελλάδα, που η δική μας εμπειρία τουλάχιστον από το 2021 είναι ότι σε αυτές τις περιπτώσεις συνήθως πρέπει να δελεάς και την οικογένεια. Δηλαδή έχουμε περιπτώσεις που ο υποψήφιος είπε ότι θα έρθω μόνο εάν μπορέσω να φέρω την οικογένειά μου, εάν μου καλύψω τα σχολεία των παιδιών μου, εάν βρει η γυναίκα μου δουλειά. Το οποίο αυτό είναι... Εκεί το πρόγραμμα το μετάκληση σας βοηθάει, έχετε δει να σας βοηθήσει η εμπειρία δική σας? Εμείς επειδή φέρνουμε εξειδικευμένο προσωπικό, επομένως εδώ η αγαπητή εταιρεία Μαχάς και συνεργάτες που μας έχουν βοηθήσει, ακολουθούσαμε μία άλλη οδό από αυτήν της μετάκλησης. Εδώ ο ειδικός. Μπλε κάρτα Ευρωπαϊκής Ένωσης, ναι. Αλλά χωρίς να σημαίνει ότι ήταν η διαδικασία η οποία δεν ήταν πολύπλοκη, δεν ήταν χρονοβόρα. Μόνο η προετοιμασία των εγγράφων που έπρεπε να συλλέξει ο υποψήφιος με τη συνδρομή συμβούλων εμείς εδώ στην Ελλάδα. Να εμπλακούν οι εκεί τοπικές αρχές. Άρα γενικώς είναι μια διαδικασία. Ακριβώς. Βέβαια, εμείς πέρα από αυτή την προσπάθεια να προσελκύσουμε ταλέντα από το εξωτερικό, προφανώς δεν ήταν η μόνη πρωτοβουλία, γιατί
έβρισκες, αλλά δεν έβρισκες όσους ήθελες. Ακολουθούσαν και άλλα προγράμματα, π.χ. να εκπαιδεύουν κόσμο που ήδη υπήρχε στην ομάδα του R&D, επενδύοντας σε ακαδημαϊκά προγράμματα εκτός εργασίας, εκτός εταιρείας, να μπορέσουμε να τους εκπαιδεύσουμε. Αλλά αυτό όμως πάλι θέλει χρόνο. Άρα δεν είναι έτοιμος ο υφιστάμενος υπάλληλος. Πρέπει να επενδύσεις για να τον κάνεις να είναι έτοιμος. Το ανέφερε ήδη η Σοφία για το upskilling. Και μάλιστα αυτό ήταν μια διαδικασία η οποία έπαιζε παράλληλα με την προσέλκυση υποψηφίων το εξωτερικό. Κάναμε και κάποιες συνεργασίες με τη μορφή εξωτερικής συνεργασίας και remotely, που ήταν ουσιαστικά προσωρινές λύσεις, κυρίως με κάποια στελέχη από Κίνα, και προφανούσαν να ενισχύουν το employer branding, δηλαδή ήταν μονόδρομος. Άρα γενικώς λέτε πάντως ότι η διεθνή στελέχωση, είτε με τον ένα είτε με τον άλλο τρόπο, είναι ουσιαστικά μια αναγκαιότητα και πραγματικότητα ταυτόχρονα, σωστά? Φαινόταν σαν μια λύση ανάγκης, αλλά για μένα πρέπει να είναι μια στρατηγική πλέον, σε επίπεδο όχι μόνο εταιρείας. Ωραία. Για να αρχίσουμε λίγο να το κλείνουμε και νομίζω ότι αυτό είναι ενδιαφέρον λίγο να το θίξουμε και τώρα θα πάω ανάποδα. Άρα, τι θα πρέπει να χαρακτηρίζει μια σωστά οργανωμένη και βιώσιμη προσέγγιση σε αυτό? Δηλαδή, ποια είναι οι πυλώνες? Εγώ θα συμφωνήσω με κάποια πράγματα που ακούστηκαν στους χαιρετισμούς, αλλά θέλω λίγο και τη δική σας άποψη. Κυρία Γάλλου, ξεκινάω από εσάς. Πάω ανάποδα τώρα. Σκεπτόμενοι τις δυσκολίες που είχαμε, γιατί φαντάζομαι οι δυσκολίες είναι σε όλους γνωστές, δηλαδή δεν είναι μόνο να κάνεις τη διαδικασία. Έρχεται ο εργαζόμενος, πρέπει να ακούστηκε, να βγάλει άμκα, να βγάλει εφημή, να έχεις ένα φορολογικό σύμβουλο, να του καλύψει τα φορολογικά. Να βρει σπίτι. Να βρει σπίτι. Εμείς κατά βάση καλύπταμε και τη διαμονή. Να βρει το σπίτι και να καλύψει το κόστος. Και το κόστος πες είναι το ένα. Η ανέβρεση σπιτιού δεν είναι εύκολο, και ειδικά στην Ελλάδα και στην Αθήνα. Άρα, σκεπτόμενοι όλο αυτό το process, και μιλάω ως δικηγόρος έχοντας εκτεθεί στην εταιρεία και συνδράμοντας το HR για να ολοκληρώσει αυτές τις διαδικασίες, θέλει σίγουρα ένα δυνατό HR για να μπορέσει να προσελκύσει τα σωστά προφίλ. Θέλει στη συνδρομή μιας διαδικασίας, με ενός νόμου, μιας πολιτείας η οποία θα κάνει το πλαίσιο, που ήδη έχουν γίνει, από ό,τι άκουσα, πολύ ωραία πράγματα, τα οποία είναι πολύ αισιόδοξα για όσους θα συνεχίσουν να ακολουθούν αυτή τη διαδικασία. Και θες και έναν συνεργάτη, να φανταστώ επίσης, που να σε βοηθήσει. Σίγουρα έναν συνεργάτη που δεν γνώριζα ότι υπάρχουν τέτοιοι συνεργάτες, τουλάχιστον εγώ όντας ούσα δικηγόρος. Και σίγουρα μετά δεν είναι μόνο να τον φέρεις, είναι πώς θα τον κάνεις integrate μέσα στον οργανισμό. Δηλαδή, να αφιερώσεις χρόνο για να τον εντάξεις αυτόν τον άνθρωπο, όχι μόνο επαγγελματικά, αλλά και κοινωνικά, σε μια χώρα η οποία ενδεχομένως είναι πολύ διαφορετική από την χώρα ή την κουλτούρα που ο ίδιος έχει μάθει να ζει και να δουλεύει και να ονειρεύεται και να χαίρεται. Άρα, για μένα είναι πολύ σημαντικό ο εργαζόμενος να νιώθει καλά στο χώρο του, εντός της εταιρείας, αλλά και στον ευρύτερο χώρο του, που είναι στην καθημερινότητα, εδώ 24ωρο. Ακριβώς. Μάλιστα. Κυρία Δερβίση, τι θέλατε να προσθέσετε πάνω σε αυτό? Δηλαδή, το είπατε κι εσείς, είναι μέρος στρατηγικής διεθνής στελέχωση. Τι πρέπει να προσέξετε όμως? Εγώ θα αναφέρω, καταρχάς πλέον επιβεβαιώνω ότι για συγκεκριμένους ρόλους η διεθνή στελέχωση είναι must πλέον στις επιχειρήσεις, και προφανώς τώρα αναφέρομαι στον κλάδο κυρίως των logistics, που είναι και η εμπειρία εκεί δραστηριοποιείστε? Ακούω και σε άλλους κλάδους, αλλά ναι, εκεί δραστηριοποιούμε. Για μένα το βασικό είναι ο σχεδιασμός, ταχύτητα και επιλογή αξιόπιστων συνεργατών που βοηθάνε στη διεθνή στελέχωση. Το αξιοπιστία εντάσσει και το κομμάτι της διαφάνειας. Ακριβώς. Τώρα μιλάω λίγο ως πολίτης, γιατί φαντάζομαι ότι είναι κάτι το οποίο μετράτε κι εσείς, το κομμάτι της τελικής διακυβέρνησης, διαφάνειας, όλο αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντική και χαίρομαι που το αναφέρετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το κομμάτι της διαφάνειας, γιατί μία σχέση είτε έχει να κάνει με συνεργασίες είτε με εργαζόμενους, η εμπιστοσύνη ξεκινάει από τη διαφάνεια. Ναι, όχι, το έλεγε και πριν η κυρία Νάσου, που ανέφερε το παράδειγμα ότι οι νέοι μπορεί να μην θέλουν να πάνε σε μια εταιρεία επειδή γράφουν στα social media. Αυτό δουλεύει σε πολλαπλά επίπεδα. Σε πολλαπλά επίπεδα, αυτό ακριβώς που αναφέρεται. Οπότε ναι, και η διαφάνεια είναι πάρα πολύ σημαντική, αλλά για μένα
όπως το έχω βιώσει από την εμπειρία μου, είναι πολύ σημαντικό τη διεθνή στελέχωση να μην τη δούμε ως μια έκτακτη λύση που θα μας λύσει το πρόβλημα. Προσωρινά. Αλλά να τη δούμε, ακριβώς, προσωρινά, αλλά να τη δούμε σε μια δομή, σε ένα πιο στρατηγικό workforce model, θα έλεγα, που θα σχεδιαστεί μέσα σε έναν οργανισμό, και αυτό θα φέρει προφανώς αυτό που είπαμε, το σωστό integration των ανθρώπων, ενισχύει και την κουλτούρα του οργανισμού. Αλλά ναι, εντάξει, τη διαμορφώνει και την αλλάζει κιόλας. Λίγο φέρνει καινούργια στοιχεία, φαντάζομαι, μέσα, αλλά προφανώς. Κυρία Νάσου, εσείς, όπως το βλέπετε, αυτό που αναφέρετε είναι πλέον μια πραγματικότητα, αυτό, η διεθνή στελέχωση, και αυτό πώς το βλέπετε κι εσείς από την πλευρά του κράτους, δηλαδή τι πρέπει να προσέξουν και το κράτος όταν φτιάχνει το πλαίσιο κτλ. Εσείς πώς το βλέπετε αυτό? Ας πούμε, για παράδειγμα, το θέμα της διαφάνειας μπορεί να είναι... Ναι, είναι πράγματι η διαφάνεια. Η Γενική Γραμματέα της Μεταναστευτικής Πολιτικής μας το είπε. Έχει ήδη διαμορφωθεί ένα καλό πλαίσιο νομοθετικό για να μπορεί καταρχάς να εκμοντερνιστεί, γιατί προφανώς ήταν κάτι πολύ παλιό που δεν αντιστοιχούσε, το οποίο καλώς ή κακώς χρόνο με το χρόνο εκμοντερνίζεται από μόνο του σε συνθήκες πραγματικές εννοώ. Άρα πρέπει η πολιτεία να είναι πάντα κοντά στην πραγματικότητα, να μην κάνει δεκαετίες για να φτιάξει ένα νόμο που τρέχει με την πρακτική την καθημερινή. Και όπως είπατε, πράγματι είναι η διαφάνεια στις διαδικασίες το ένα, η γλωσσική και πολιτισμική υποστήριξη που γίνεται μέσα στην κοινωνία, μέσα στον οργανισμό, μέσα στην εταιρεία, στην τοπική και στην ευρεία κοινωνία. Τα διεθνή στελέχη πώς θα μπορέσουν να ενσωματωθούν γρήγορα στην ελληνική κοινωνία, αν δεν μπορέσουμε να τα υποστηρίξουμε και γλωσσικά και πολιτισμικά. Υπάρχουν επομένως φορείς που το κάνουν αυτό, κάνουν την προεργασία μάλλον στις ξένες χώρες και έρχονται εδώ πιο έτοιμοι. Ευκαιρίες μάθησης και εξέλιξης, πώς τα διεθνή στελέχη θα προτιμήσουν την Ελλάδα να έρθουν όταν ξέρουν ότι εδώ πέρα δεν υπάρχει δυνατότητα να εξελίξουν τη μάθησή τους, να εξελιχθούν και οι ίδιοι. Κουλτούρα, όπως είπα πριν, συμπερίληψης, πώς τα διεθνή στελέχη θα είναι σίγουρα ότι εδώ πέρα θα μπορέσουμε να αναγνωρίσουμε τον καθένα ως ισότιμο με τους άλλους. Και συνεργασία φυσικά, όπως είπα, με αξιόπιστους διεθνείς συνεργάτες, το οποίο δεν θέλει σχόλια. Η αξιοπιστία είναι το α και το ω, κατά τη γνώμη μου, διότι εκεί την πατάμε πολλές φορές και την πληρώνουμε. Και την πληρώνουν όλοι τελικά, και οι εργαζόμενοι και οι εταιρείες. Και οι συνάδελφοι των εργαζομένων και οι βεβαίως. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι βάλαμε έτσι λίγο κάποια ζητήματα τα οποία να θέσουμε λίγο τι γίνεται στην πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ.